Γεια σας, είστε συντονισμένοι στο slimmingpills.gr και έχουμε στα χέρια μας ένα αμερικάνικο προϊόν αδυνατίσματος, το FEN 375. Είναι ίσως ο ισχυρότερος και αποτελεσματικότερος νόμιμος λιποδιαλύτης στην αγορά. Παρασκευάζεται στην Καλιφόρνια σε εγκεκριμένα εργαστήρια από το FDA, τον Αμερικάνικο Οργανισμό Φαρμάκων, τηρώντας όλους τους απαραίτητους κανονισμούς παραγωγής φαρμάκων. Η λειτουργία του είναι τριπλή, δηλαδή ενισχύει το μεταβολισμό, μειώνει την όρεξη και καίει το λίπος. Επίσης αποτρέπει την καταστροφή του μυϊκού ιστού. Αυτό σημαίνει ότι τα κιλά που θα χάνετε θα είναι λίπος και όχι μυϊκός ιστός. Κάθε μπουκαλάκι περιέχει 30 ταμπλέτες. Η συνιστόμενη δοσολογία είναι μία ταμπλέτα ανά ημέρα. Να δείτε και εδώ. Η maximum δοσολογία είναι 2 ταμπλέτες ανά ημέρα για κάποιον που θέλει να χάσει αρκετά κιλά σε σύντομο χρονικό διάστημα. Δεν έχουν αναφερθεί παρενέργειες από το FEN 375. Γενικώς πρόκειται για ένα λιποδιαλύτη ο οποίος είναι από τους καλύτερους που κυκλοφορούν στην αγορά. Κυκλοφορεί από το 2009. Είναι ο λιποδιαλύτης με τις περισσότερες επαναπωλήσεις. Σημαίνει ότι αυτός που το δοκίμασε μια φορά το ξαναγόρασε, που σημαίνει ότι το βρήκε αποτελεσματικό. Το μειονέκτημά του σίγουρα είναι η τιμή του, καθώς κοστίζει κάθε μπουκαλάκι γύρω στα 54 ευρώ. Βέβαια κατά τη γνώμη μας είναι ακριβότερο γιατί αξίζει και είναι αποτελεσματικότερο. Στην Ελλάδα μπορείτε να το αγοράσετε από την επίσημη ιστοσελίδα του πατώντας κάποιο σύνδεσμο από το άρθρο μας. Στην Ελλάδα αποστέλλεται μέσω της USPS και κάνει 5 με 10 εργάσιμες μέρες μέχρι να έρθει στα χέρια σας. Η USPS σας δίνει και ένα tracking number για να μπορείτε να ελέγχετε την αποστολή σας ανα πάσα στιγμή. Αυτό σημαίνει ότι με το που παραγγείλετε θα σας δώσουν ένα κωδικό στο mail σας και θα μπορείτε να μπαίνετε μέσα να βλέπετε πότε ακριβώς θα παραλάβετε την παραγγελία σας. Επίσης, μόλις παραγγείλετε το FEN 375 θα σας αποσταλούν στο mail σας και κάποιες διατροφικές οδηγίες, κάποια διαιτολόγια από κάποιους ειδικούς, τα οποία μπορείτε να τηρήσετε μαζί με το FEN 375 ώστε να έχετε καλύτερα ακόμα αποτελέσματα. Αυτά από το slimmingpills.gr. Ευχαριστούμε. Γεια σας.